Predsjedniče vlade, poštovani premijeru. Protipurge. Nama prijateljske grčke gospodine Tis filikismas foras, kirje Cipra. Aksioti mi dimosiografi, ta itala na poti ihame. Duge, iscrpne. Polimakrines. I ozbiljne razgovore. Kje sovare, sizitisis. Pre svega naglasili. Prina pola tonisame. Ogromno prijateljstvo koje... Ti megali filija i opija i parhija namesa sto servikokel Nikolao, a namesa stis dio horismas, ke i sinomilijes mas, dem vas istikane, sa vto to opio ine to parelton mas, ala prina pola, sa vto to opio prep na kanume sto melom, ota milame i avto, nomizo ti ne simantiko na tonisho, από την γωνία μας, οπτική, είναι τρία κυρία ζητήματα. Πριν απ' όλα, οικονομικά θέματα. 377 εκατομμύρια ευρώ είναι εμπορικές συναλλαγές μας το 2016. Θα είναι γύρω στα 390 εκατομμύρια όταν υπολογιστεί και ο Δεκέμβρης. Θεωρούμε ότι αυτά δεν είναι αρκετά και ότι πολλά μπορούμε να κάνουμε ακόμα μαζί. Να αυξήσουμε τις εμπορικές συναλλαγές. Στα πλαίσια αυτά, ο τουρισμός είναι πολύ σημαντικός. Και όχι μόνο οι Σέρβοι να πάνε στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ο πρώτος προορισμός για τους πολίτες μας και επισήμως. Αλλά για πρώτη φορά έχουμε μεγάλη αύξηση των Ελλήνων τουριστών στην Σερβία το 2015 και 2016. 52.070 Έλληνες τουρίστες, αύξηση 37% και των διανυκτερεύσεων 49%. Αυτό που θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό και το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι να αυξήσουμε τις εξαγωγές μας των αγροτικών προϊόντων. Νομίζω ότι εμείς ως Σερβία δεν κάναμε αρκετά στο θέμα αυτό. Είναι πολύ σημαντικό και συζητήσαμε στρατηγικά ο Πρωθυπουργός Τσίπρας και εγώ και οι αντιπροσωπείες μας. Είναι να έχουμε καλύτερο σιδηρόδρομο, ο οποίος θα συνδέει το Βελιγράδι με τη Θεσσαλονίκη. Εμείς από την πλευρά μας έχουμε επιπρόσθετο πρόβλημα, διότι χρειάζεται σήμερα από τη Θεσσαλονίκη μέχρι τη Βουδαπέστη 49 ώρες για εμπορεύματα. Εάν θα μπορούσαμε να μειώσουμε αυτό το 2020 κάτω από 30 ώρες, είμαι σίγουρος ότι οι σιδηρόδρομοι μας θα είχαμε μερικά εκατοντάδες εκατομμύρια κέρδο και θα βοηθούσαμε και την εμπορικές συναλλαγές των δύο χωρών μας, που είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε. Βεβαίως και την επιβατική κίνηση, για να μπορούμε για 6 ώρες να συνδέσουμε το Βελιγράδι με τη Θεσσαλονίκη. Συζητήσαμε επίσης σε άλλο επίπεδο για την βελτίωση, εάν είναι δυνατόν να μιλήσουμε το θέμα αυτό, ανάμεσα σε δύο εξαιρετικά φιλικές χώρες να μπορεί να υπάρχει βελτίωση. Εμείς δεν έχουμε συνηθίσει 7 χρόνια να μην έχουμε συνάντηση επίπεδου πρωθυπουργών και νομίζω ότι είναι σημαντικό αυτές οι συναντήσεις να είναι πιο συχνές. Συνεννοηθήκαμε ότι θα έχουμε κοινή συνεδρίαση των κυβερνήσεών μας, την οποία ονομάσαμε Υψηλό Συμβούλιο των δύο πρωθυπουργών και των δύο κυβερνήσεων. Και την άνοιξη θα γίνει στην Θεσσαλονίκη, που θα ετοιμάσουμε συγκεκριμένα θέματα. Και έχουμε πολλά να κάνουμε το επόμενο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε οι πολίτες των δύο χωρών μας να δούνε, να τους δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε από κοινού και για όλους. Το τρίτο θέμα είναι πολιτικά θέματα, τα αίματα της περιφερειακής σταθερότητας. Στηρίζουμε τη συμμετοχή της Ελλάδος στην ευρωπαϊκή διαδικασία. Θεωρούμε την Ελλάδα μία από τις χώρες κλειδιά στα Βαλκάνια, σε όλη την περιοχή και στην Ανατολική Ευρώπη, νότια Ανατολική Ευρώπη. Η Ελλάδα βεβαίως είναι η φίλη μας και νομίζω ότι ρεαλιστικά και σοβαρά αναλύσαμε την κατάσταση στην περιοχή των Δυτικών Βαλκανίων. Ευχαριστούμε την Ελλάδα για το γεγονός ότι δεν αναγνώρισε την ανεξαρτησία του Κωσοβοπεδίου, παρόλο που ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε εμείς για να διατηρήσουμε την ειρήνη και σταθερότητα στην περιοχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ελλάδα για το θέμα αυτό. Και ελπίζουμε ότι η Ελλάδα αυτή τη θέση θα τη διατηρήσει και στο μέλλον.
Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω Έλληνες επενδυτές, οι οποίοι είναι ανάμεσα τους μεγαλύτερους της χώρας μας, πάνω από 2 δισεκατομμύρια, το περισσότερα στις τράπεζες, και παρά τα προβλήματα τα οποία υπήρχαν και λόγω των σχέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου απάντησε σε ελληνικές τράπεζες. Οι ελληνικές τράπεζες στη Σερβία δεν είχαν προβλήματα, δεν υπήρχε ανακεφαλαίωση, παρόλο που υπήρχαν. Δεν ήταν εύκολη καιρή. Θα συνεργαστούμε σε θέμα το μεταναστευτικό και θέλω να ευχαριστήσω την Ελλάδα για τη στήριξη στην δημοκρατία της Σερβίας, στο ευρωπαϊκό της δρόμο. Πάντα μπορούμε να υπολογίσουμε στους Έλληνες φίλους μας και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Έχουμε συζητήσει για άλλους παραδοσιακούς εταίρους εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και εκεί υπάρχει η συνεννόηση γνώμεων και με τη Ρώσικη Ομοσπονδία και με την Κίνα για να συνεχιστούν παραδοσιακά καλές σχέσεις. Και πάλι καλωσορίσατε αξιότιμε κύριε Τσίπρα. Και πιστεύω ότι θα μπορέσουμε με τις καινούριες συναντήσεις, γιατί δεν μπορούμε να αλλάξουμε τίποτα μέσα σε μία μέρα όνο, για να έχουμε ένα νέο δρόμο, το οποίο ορίσαμε σήμερα. Έτσι οι δύο χώρες μας ακόμα πιο δυνατά να ξεκινήσουν στο κοινό μας μέλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας μιλήσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, κύριος Αλέξης Τσίπρας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Πρωθυπουργό Βούτσιτς για την υποδοχή, τη φιλοξενία και τις ιδιαίτερα επικοδομητικές συνομιλίες που είχαμε. Οι δύο λαοί μας είναι γνωστό ότι συνδέονται με σημαντικούς ιστορικούς, πολιτιστικούς και πνευματικούς δεσμούς, με σχέσεις που βασίζονται στον αμοιβαίο σεβασμό, την ειλικρινή φιλία και την αλληλεγγύη σε δύσκολες στιγμές. Υπάρχουν κοινές πνευματικές, θρησκευτικές παραδόσεις. Κυρίως όμως υπάρχει η κοινή πορεία στις δύσκολες στιγμές της ιστορίας. Στις δύσκολες στιγμές της ιστορίας οι λαοί μας βρέθηκαν από την ίδια μεριά, μαχόμενοι για ιδανικά και για αξίες. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου βρεθήκαμε στην ίδια πλευρά της ιστορίας. Αργότερα διατηρήσαμε πολύ στενές σχέσεις συνεργασίας, επικοδομητικής συνεργασίας. Κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει ότι κατά τη διάρκεια της πολύ μεγάλης και δύσκολης περιπέτειας για το σέρβικο λαό, των βομβαρδισμών, η Ελλάδα στάθηκε αλληλέγγυα και οι Έλληνες στο πλευρό του σέρβικου λαού και σήμερα βρισκόμαστε σε μια κοινή προσπάθεια να φέρουμε την ειρήνη και τη συνεργασία σε μια πολύπαθη περιοχή, την εποχή των Βαλκανίων, και συνδράμουμε στην προσπάθεια της Σερβίας να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φέτος συμπληρώνουμε 150 χρόνια ανεπισήμως από τη σύναψη των διπλωματικών σχέσεων μεταξύ των χωρών μας. Και αυτό είναι μια σημαντική αφορμή για να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο τις σχέσεις μας, που παραμένανε πάντοτε ουσιαστικές, όμως πιστεύω ότι πρέπει και σε διπλωματικό επίπεδο να αξιοποιήσουμε την δυναμική που διαμορφώνουν τα συναισθήματα αλληλεγγύης και φιλίας ανάμεσα στους λαούς μας. Στη βάση αυτών των πολύ ισχυρών δεσμών είχα σήμερα την ευκαιρία να συνομιλήσω με τον Πρωθυπουργό Βούτσιτς, να ανταλλάξουμε απόψεις σε μια σειρά από ζητήματα. Συζητήσαμε για τις διμερείς μας σχέσεις και για τις εξελίξεις στη γειτονιά μας και στην Ευρώπη γενικότερα. Επισημάναμε τη σημασία της μεταξύ μας συνεργασίας, όχι μόνο για τους λαούς μας, αλλά και για την ευρύτερη περιφερειακή σταθερότητα και ευημερία. Τονίσαμε τη σημαντική οικονομική μας συνεργασία, με την Ελλάδα να αποτελεί
την τρίτη δύναμη από άποψη επενδύσεων στη Σερβία. Και βεβαίως επισημάναμε το γεγονός ότι για τους Σέρβους πολίτες η Ελλάδα είναι ένας εξαιρετικά σημαντικός τουριστικός προορισμός. Στο πλαίσιο αυτό συμφωνήσαμε ότι πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένα βήματα για να αναβαθμίσουμε ακόμα περαιτέρω τη συνεργασία μας, προκειμένου αυτή η συνεργασία να γίνει στρατηγική συνεργασία. Συμφωνήσαμε λοιπόν το επόμενο διάστημα να οργανώσουμε, να συστήσουμε ένα ανώτατο συμβούλιο συνεργασίας που θα συγκληθεί για πρώτη φορά στην Θεσσαλονίκη, την προσεχή άνοιξη, μια πόλη που έχει ιστορικό ρόλο στις σχέσεις μας, αλλά πρέπει να αποκτήσει και κομβικό στρατηγικό ρόλο για το μέλλον μας. Συζητήσαμε στο πλαίσιο αυτό για τις ευκαιρίες που ανοίγονται στους τομείς της ενέργειας, των υποδομών, της συνδεσιμότητας και της υψηλής τεχνολογίας και της πληροφορικής, όπως το εξαιρετικά σημαντικό σχέδιο για τη σιδηροδρομική διασύνδεση Βελιγραδίου-Θεσσαλονίκης και συνολικότερα για την δυνατότητα να φέρουμε τις δύο χώρες πιο κοντά μέσα από ένα σύγχρονο σιδηροδρομικό δίκτυο που θα συνδέει τόσο τους πολίτες μας που θέλουν να μετακινηθούν, όσο όμως και την, θα δίνει και τη δυνατότητα σε εμπορεύματα από το λιμάνι του Πειραιά να πηγαίνουν σε πολύ ταχύτερο διάστημα στο Βελιγράδι. Μιλήσαμε επίσης για τις δυνατότητες που υπάρχουν, τις επιχειρηματικές. Θα έχουμε αργότερα και το Ελληνοσερβικό Επιχειρηματικό Φόρουμ, στο οποίο συμμετέχουν εκατοντάδες εταιρείες και από τις δύο χώρες. Βεβαίως, δεν παραλείψαμε να κουβεντιάσουμε και για τις περιφερειακές εξελίξεις στη γειτονιά μας. Τα Βαλκάνια είναι μια περιοχή που αντιμετωπίζει όχι μόνο τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές, αλλά και τις δικές της προκλήσεις. Εξέφρασα την ανησυχία μου για τις φωνές αλυτρωτισμού, εθνικισμού και μυσαλλοδοξίας που δυστυχώς ακόμα και σήμερα ταλανίζουν την περιοχή μας και θέτουν προσκόμματα στην οριστική συμφιλίωση και στην εμπέδωση των σχέσεων καλής γειτονίας και σταθερότητας και προόδου στην περιοχή. Και από κοινού τονίσαμε ότι το μέλλον των Βαλκανίων μπορεί να χτιστεί μόνο στη βάση του διεθνούς δικαίου, του αμοιβαίου σεβασμού, του διαλόγου και της συνεργασίας. Όχι με παραβιάσεις, όχι με επεμβάσεις, όχι με προκλήσεις και με αμφισβήτηση της διεθνούς νομιμότητας, όχι με αναθεωρητικές λογικές ως προς τις διεθνείς συνθήκες. Φαινόμενα του παρελθόντος πιστεύω ότι δεν έχουν πλέον θέση στα Βαλκάνια και δεν βοηθάνε σε καμία περίπτωση την ευρωπαϊκή πορεία των Βαλκανίων. Την κοινή ευρωπαϊκή πορεία όλων των χωρών των Βαλκανίων. Σε αυτό το πλαίσιο τονίσαμε τον κρίσιμο ρόλο που διαδραματίζει η Σερβία για την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή. Μεταξύ άλλων και μέσω της συνέχισης του δύσκολου αλλά εξαιρετικά απαραίτητου διαλόγου με την Πρίστινα. Υπογράμμισα από πλευράς μου ότι η ειρήνη και η σταθερότητα στην περιοχή εξασφαλίζεται με κοινά αποδεκτή λύση στο ζήτημα του Κωσόβου και ότι με αυτόν τον γνώμονα η Ελλάδα θα παραμείνει σταθερή στις θέσεις της, θέσεις αρχών σε αυτό το ζήτημα. Στο πλαίσιο αυτό επιβεβαιώσαμε περαιτέρω τη στρατηγική σημασία της ενσωμάτωσης Σερβίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μια προοπτική που, όπως γνωρίζετε, η χώρα σας στηρίζει σταθερά και ενεργά. Η χώρα μας στηρίζει, η Ελλάδα στηρίζει ενεργά και σταθερά, αναγνωρίζοντας τις πολύ μεγάλες δυσκολίες και τις θυσίες του σερβικού λαού και την υλοποίηση αυτού του στόχου. Και βεβαίως, από την πλευρά μας, διατυπώσαμε την πρόθεσή μας να συμβάλλουμε ώστε να γίνει αυτός ο στόχος να υλοποιηθεί.
Επίσης συμφωνήσαμε ότι πρέπει να ενδύνουμε το διάλογο μεταξύ μας και στο θέμα της προσφυγικής και μεταναστευτικής κρίσης για την αποτελεσματική αντιμετώπιση του. Ιδιαίτερα να αποφύγουμε φαινόμενα που είδαμε πέρυσι κατά τη διάρκεια του περσινού έτους, όταν κάποιες δυνάμεις επέβαλαν την διαχείριση αυτού του ευρωπαϊκού ζητήματος με λογική αποκλεισμών και μονομερών ενεργειών. Τέλος, είχα την ευκαιρία να ενημερώσω και για τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Ευχαρίστησα για την σταθερή στάση της Σερβίας, στάση υπεράσπισης του διεθνούς δικαίου και τόνισα την προσήλωση της Ελλάδας στις συνομιλίες για την εξέβρεση μιας δίκαιης και βιώσιμης λύσης στη βάση των αποφάσεων του ΟΗΕ προς όφελος του συνόλου του κυπριακού λαού με κατάργηση του αναχρονιστικού συστήματος των εγγυήσεων και αποχώρηση των κατοχικών στρατευμάτων από το νησί. Θέλω λοιπόν να κλείσω λέγοντας ότι είμαι πεπισμένος ότι η σημερινή επίσκεψή μας στο Βελιγράδι μπορεί να δώσει το έναυσμα για την απαραίτητη αναζωογόνηση των ιστορικών σχέσεων ανάμεσα στις δύο χώρες μας. Προσβλέπουμε στην περαιτέρω ενδυνάμωση αυτών των σχέσεων. Η ελληνοσερβική συνεργασία είναι για μας στρατηγική σημασίας επιλογή, μια επιλογή που πιστεύουμε ότι θα συμβάλλει στην ανάπτυξη, τη συνεργασία, την ειρήνη στην πολύπαθη περιοχή των Βαλκανίων. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τον Πρωθυπουργό Βούτσιτς για την υποδοχή του και να εκφράσω τη βεβαιότητά μου ότι σήμερα κάνουμε ένα σημαντικό βήμα για να προχωρήσουμε ακόμα παραπέρα μια ιστορική σχέση ανάμεσα σε δύο λαούς που μπορεί να αποβεί ιστορική και ως προς το θετικό αποτέλεσμα που θα παράγει για τις εξελίξεις στα Βαλκάνια και στην ευρύτερη περιοχή που δεν μπορεί παρά να αποτελεί ένα κομμάτι του μέλλοντος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Hvala vama. Dame i gospodo, poštovane kolege novinari, zbog daljih obaveza imamo vremena samo za dva vaša pitanja. Hvala na razumevanju. Υπάρχει χρόνος για δύο ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση, παρακαλώ. Γιάννης Πασουλάς, από την ΕΡΤ και για τους δύο πρωθυπουργούς, αναφερθήκατε στα οικονομικά ωφέλη. Θέλω να σας ρωτήσω, ποια είναι τα πολιτικά ωφέλη που προκύπτουν από την συνεργασία μεταξύ Αθηνών Βελιγραδίου και κάτι άλλο, και σε τι βάθος χρόνου βλέπετε την υλοποίηση του σχεδίου της σιδηροδρομικής σύνδεσης Πειραιά-Βελιγραδίου. Ευχαριστώ. Θα προσπαθήσω σύντομα να απαντήσω, αλλά πιστεύω ότι θα σας ενδιαφέρει πιο πολύ η απάντηση του κύριου Τσίπρα. Εμείς ξεκινήσαμε το μέρος του σιδερόντου μας στην πόλη του Νήσου. Δεν είναι με ταχύτητα την οποία θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει, αλλά είμαστε έτοιμοι, διότι η κατάσταση στο προϋπολογισμό μας είναι όλο και καλύτερη. Και για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό το σχέδιο αυτό και θα ξεκινούσαμε αμέσως, αλλά χρειάζονται κάποια χρόνια, δεν μπορεί να γίνει γρήγορα αυτό. Μερικά χρόνια. Θα ήθελα να ενημερώσω ανθρώπους στη Σερβία ότι έχουμε βεβαίωση ότι πάνω από 2,8% έχουμε οικονομική ανάπτυξη το 2016. Ειδικά οι μεταποιήσεις. Το Δεκέμβρη μήνα. Επίσης, να σας πληροφορήσω ότι το Γενάρη θα το κλείσουμε με πλεόνασμα στο προϋπολογισμό. Σε ό,τι αφορά τη σχέση με την Ελλάδα, νομίζω ότι μεγάλο κέρδος είναι για μας να συνδεόμαστε. Όσο η Ελλάδα είναι πιο κοντά στην κεντρική και την δυτική Ευρώπη και εμείς είμαστε πιο κοντά στην Ελλάδα, αλλά και στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική. Και αυτό είναι ειδικά σημαντικό για τους Σέρβους οι οποίοι πάνε πολύ συχνά στη Θεσσαλονίκη, αλλά και για τους Έλληνες οι οποίοι έρχονται στη Σερβία. Θα αυξήσει επίσης και εμπορικές συναλλαγές.
Και επίσης θα βοηθήσει τις μεταποιήσεις και νομίζω ότι και οι δύο πλευρές ενδιαφέρονται πάρα πολύ και τα προσπαθήσουν πολύ. Εμείς θα δούμε τι είναι αυτά τα οποία εμείς πρέπει να κάνουμε από την πλευρά μας και είναι πιο φτηνός ο σιδηρόδρομος από ό,τι οι αυτοκινητόδρομοι. Και σε σύντομο χρονικό διάστημα είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε αυτό και να έχουμε αποτελέσματα. Δεύτερη ερώτηση, παρακαλώ. Ναι, εγώ θα ήθελα να αναφερθώ επιγραμματικά στην μεγάλη πολιτική αλλά και οικονομική σημασία αυτής της στρατηγικής σχέσης ανάμεσα στην Ελλάδα και στη Σερβία, για τον εξής λόγο. Η Ελλάδα έχει ένα πολύ σημαντικό στρατηγικό πλεονέκτημα, που είναι η τοποθεσία της. Η Ελλάδα μπορεί να είναι ένας κρίσιμος διαμετακομιστικός κόμβος για την Ευρωπαϊκή Ήπειρο, καθώς συνδέει την Ευρώπη όχι μόνο με την Μέση Ανατολή, αλλά νομίζω ότι με την διάνοιξη του Σουέζ, της δεύτερου καναλιού στο Σουέζ και την στρατηγική επιλογή της Κίνας να ακολουθήσει το δρόμο του μεταξιού, η Ελλάδα μπορεί να είναι ένας κόμβος ανάμεσα στην Ευρώπη και στην Ασία. Η Σερβία είναι μια χώρα που μπορεί να αποτελέσει τη γέφυρα ανάμεσα στη Δυτική και την Ανατολική Ευρώπη. Συνεπώς, η συνεργασία μας, ιδιαίτερα στον τομέα των μεταφορών, μπορεί να ενταχθεί σε ένα συνολικότερο project ιδιαίτερη σημασία για όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Και αυτό συζητήσαμε σήμερα. Δεν αρκεί να αναφερόμαστε μονάχα στην ιστορικότητα των σχέσεών μας. Πρέπει να μελετούμε τα βήματα εκείνα, τα συγκεκριμένα βήματα που θα δώσουν και μια νέα προοπτική σε αυτές τις ιστορικές σχέσεις. Δεν θέλω να μιλήσω για χρονοδιαγράμματα. Πρέπει να κάτσουμε να μελετήσουμε πολύ συγκεκριμένα. Καλό είναι να μην λέμε μεγάλα λόγια, αλλά να μιλάμε με έργα. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να προχωρήσουμε αυτές τις μεγάλες, τις σημαντικές αυτές ιδέες, τις οραματικού χαρακτήρα, θα έλεγα, σκέψεις, πολύ συγκεκριμένα στο ένα επόμενο ανώτατο συμβούλιο, το οποίο θα οργανώσουμε σύντομα μέχρι την Άνοιξη, έχοντας όμως προηγουμένως μεταξύ των Υπουργείων μας δει πολύ συγκεκριμένα τα βήματα που απαιτούνται ώστε να προχωρήσουν τα έργα αυτά και να δημιουργηθούν προοπτικές υποδομών. Πέρα από την σιδηροδρομική διασύνδεση, όμως, θα ήθελα να σας πω ότι για ένα άλλο πολύ μεγάλο έργο που μπορεί να αλλάξει τη γεωγραφία των Βαλκανίων, γιατί ξέρετε, εμείς πιστεύουμε ότι η γεωγραφία των Βαλκανίων πρέπει να πάψει να αλλάζει με πολεμικές επιχειρήσεις, με επιθέσεις, παρεμβάσεις και με εθνικιστικές αναφορές. Αλλά μπορεί να αλλάξει η γεωγραφία μέσα από την ειρηνική συνεργασία, μέσα από προγράμματα αναπτυξιακά, μέσα από projects που θα ενώνουν τους λαούς και δεν θα τους διχάζουν. Σε αυτή την κατεύθυνση, πέραν της σιδηροδρομικής διασύνδεσης, βλέπουμε και την ιδέα της διασύνδεσης του Βελιγραδίου με την Θεσσαλονίκη μέσω του νερού. Και εννοώ την δυνατότητα, ένα μεγάλο έργο, ο αξιός και ο ποταμός Μόραβας να συνδεθούν. Βεβαίως ένα έργο το οποίο απαιτεί επενδύσεις και άρα θα ήταν πολύ ενδιαφέρον το να δούμε αν η Ευρωπαϊκή Ένωση, το πρόγραμμα Juncker θα μπορούσε να χρηματοδοτήσει μια τέτοια προοπτική. Άρα θέλω να πω ότι υπάρχουν ιδέες, υπάρχουν σκέψεις. Αυτές οι σκέψεις πρέπει να μπουν σε χαρτί και σε μολύβι και να δούμε πώς μπορούν να γίνουν πραγματικότητα το συντομότερο δυνατό. Οι προϋποθέσεις υπάρχουν. Νομίζω ότι το επόμενο διάστημα μπορούμε να εργαστούμε επικοδομητικά πάνω σε αυτή την προοπτική. Drugo pitanje, izvolite. Jelena Milenković-Tanjug.
Από το πρακτορείο Τανιούγκη, ερώτηση για τον κύριο Βούτσιτς. Έχουμε κοινά προβλήματα η Σερβία και η Ελλάδα. Μιλάμε για σχέσεις με γείτονες και για το μεταναστευτικό. Εάν υπάρχει δυνατότητα από κοινού να λύνονται αυτά τα προβλήματα, εάν η Σερβία μπορεί να βοηθήσει στη σχέση με τα Σκόπια, στη λύση αυτού του προβλήματος αυτού και για τον κύριο Τσίπρα, εάν τον ανησυχεί η ενδυνάμωση των ακραίων δεξιών δυνάμεων στην Ευρώπη και πού βλέπει το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην παγκόσμια οικονομική κρίση. Είχαμε πολλούς πολιτικούς στη Σερβία, οι οποίοι θέλουν να λύνουν όλα τα παγκόσμια ζητήματα και πάντα ήταν πολύ έξυπνοι, αλλά εμείς δεν καταφέραμε να λύσουμε τα δικά μας προβλήματα. Δεν είμαι από αυτούς οι οποίοι τα λύνει τα προβλήματα άλλων, ειδικά όταν δεν μας καλεί και κανείς. Έχουμε καλές σχέσεις με την Ελλάδα, θέλουμε να τις αναπτύξουμε. Συζητήσαμε σήμερα για όλες τις σχέσεις στα Βαλκάνια, είχαμε καλές συνομιλίες, είμαστε μικρή χώρα. Για να παίρνουμε εμείς κάποιο ρόλο κάποιου νου ο οποίος λύνει μεγάλα παγκόσμια ζητήματα. Σε ό,τι αφορά εμάς, η Ελλάδα είναι καλοδεχούμενη σε συνομιλίες για γενική σταθερότητα στα Βαλκάνια. Η Ελλάδα είναι μεγαλύτερη χώρα από εμάς. Και έχοντας υπόψη αυτό, είναι και πιο σημαντική χώρα. Είναι φίλοι μας, υπολογίσαμε και πάντα υπολογίζουμε στη βοήθειά τους. Και αν θα μας ρωτήσει κάποιος και αν μπορούμε να βοηθήσουμε, είμαστε πάντα έτοιμοι να βοηθήσουμε. Αλλά εμείς από μόνιμους να πάμε κάπου για να παίζει κάποιος ρόλο του μεγάλου ηγέτη, το πρόβλημά μου, η δουλειά μου είναι να λύνω τα προβλήματα του προϋπολογισμού, να αυξήσουμε την οικονομική ανάπτυξη, να έχουμε σταθερότητα, αλλά να καταφέρουμε εμείς να λύσουμε όλα αυτά δεν είναι καθόλου εύκολο. Πιστεύω ότι όλοι οι άλλοι στην περιοχή θα το κατανοήσουν αυτό κατά αυτόν τον τρόπο. Και νομίζω ότι όλοι οι άλλοι λόγω τέτοιας θέσης της Σερβίας είναι αρκετά χαλαροί. Έχουμε συζητήσει και τα παγκόσμια θέματα. Πολλά τα πράγματα έμαθα από τον κύριο Αλέξη. Διότι ανήκει περισσότερο στην υψηλή κοινωνία των Βρυξελών. Είμαι πιο σπάνια στις Βρυξέλλες. Οπωσδήποτε πιο σπάνια από τον κύριο Τσίπρα. Οπότε εμείς έχουμε λιγότερες σκέψεις σε ό,τι αφορά την ακραία δεξιά, άκρα δεξιά, έχουμε λιγότερα προβλήματα αυτού του είδους. Να πω καταρχάς ότι για να μπορέσει κάποιος να βοηθήσει στην επίλυση ενός ζητήματος, υπάρχει μια προϋπόθεση. Να θέλουν οι πλευρές που έχουν το πρόβλημα και οι δύο πλευρές να λυθεί το πρόβλημα. Άμα η μια πλευρά θέλει και η άλλη δεν θέλει, όσο και να προσπαθούν κάποιοι τρίτοι, δεν μπορούν να λύσουν κανένα πρόβλημα. Με αυτή την έννοια θέλω να πω με την ευκαιρία της ερώτησής σας ότι η Ελλάδα έχει επιδείξει τα τελευταία χρόνια μια αξιόλογη υπομονή και επιμονή, διότι εμείς δεν θέλουμε με τις γειτονικές μας χώρες να έχουμε διαφορές. Θέλουμε να λύνουμε τις διαφορές και θέλουμε συνεργασία. Πρέπει όμως όλοι να κατανοήσουν ότι η συνεργασία και η επίλυση των διαφορών δεν μπορεί να γίνει εφικτή όταν κανείς επιμένει σε αλυτρωτικές θέσεις και σε εμμονές που αναδεικνύουν έντονα μια εθνικιστική διάθεση που δεν ταιριάζει στην περιοχή μας και δεν ταιριάζει στο πνεύμα της εποχής. Το μέλλον των Βαλκανίων δεν μπορεί να είναι η επιμονή και η αιμονή σε μια λογική που τα προηγούμενα χρόνια έχει κοστίσει στους λαούς μας. Είπα λοιπόν και στην εισήγησή μου, επαναλαμβάνω, η Σερβία είναι μια κρίσιμη χώρα για την ειρήνη και τη σταθερότητα της περιοχής. Αυτό το κρίσιμο ρόλο που διαδραματίζει, μεταξύ των άλλων και μέσα από την
προσπάθειά της να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και μέσα από τον απαραίτητο διάλογο με όλες τις χώρες της Βαλκανικής και με την Πρίστινα. Αυτό λοιπόν τον δύσκολο κρίσιμο ρόλο που διαδραματίζει οφείλει να τον συνεχίσει, να τον ενισχύσει για την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή. Τώρα, σε σχέση με το ερώτημά σας για την άνοδο των εθνικιστικών δυνάμεων, των ρατσιστικών δυνάμεων στην Ευρώπη, θα σας απαντήσω ευθέως, μας ανησυχεί. Και μας ανησυχεί κυρίως για το γεγονός ότι επηρεάζει τις πολιτικές δυνάμεις που κυβερνούν στην Ευρώπη σήμερα και τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουν τα κρίσιμα ζητήματα. Έχουμε δει στο παρελθόν κάποιες κυβερνήσεις, κάποιες πολιτικές δυνάμεις που βρίσκονται στη διακυβέρνηση κρίσιμων χωρών απέναντι στην ανησυχία της ενδυνάμωσης ρατσιστικών ή ακροδεξιών πολιτικών δυνάμεων στις χώρες αυτές όταν επίκυνται εκλογές, να υιοθετούν την πολιτική ατζέντα αυτών των δυνάμεων. Το αποτέλεσμα είναι καταστροφικό, διότι ανοίγει, υιοθετώντας την πολιτική ατζέντα της ακροδεξιάς, δυνάμεις του κέντρου, ουσιαστικά καθιστούν αυτές τις δυνάμεις, ανεξάρτητα από το αν μπορούν να εκπροσωπηθούν σε επίπεδο διακυβέρνησης, καθιστά αυτές τις δυνάμεις, κρίσιμες δυνάμεις για την πολιτική κατεύθυνση των χωρών αυτών. Και από αυτή την έννοια πιστεύω ότι η Ευρώπη βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Το επόμενο διάστημα υπάρχουν εκλογικές αναμετρήσεις σε σημαντικές χώρες στην Ευρώπη και πρέπει όλοι να συνειδητοποιήσουν ότι προτεραιότητα πρέπει να είναι το συλλογικό συμφέρον της Ευρώπης σε μία περίοδο όπου υπάρχουν ανισχυτικές ενδείξεις αποσταθεροποίησης. Προτεραιότητα λοιπόν πρέπει να είναι το συλλογικό συμφέρον της Ευρώπης και όχι το πρόσκαιρο πολιτικό συμφέρον σε κάθε χώρα ξεχωριστά εν ώψη των εκλογικών αναμετρήσεων. Θέλω να πιστεύω ότι αυτή η δύσκολη χρονιά, το 2017 για την Ευρώπη, θα είναι μια χρονιά διεξόδου από το τέλμα που έχει δημιουργηθεί το προηγούμενο διάστημα και όχι μια χρονιά έντασης του αδιεξόδου. Σε αυτή την κατεύθυνση θα εργαστούμε, σε αυτή την κατεύθυνση θα δουλέψουμε το επόμενο διάστημα, πιστεύοντας ότι αυτό είναι κρίσιμο και απαραίτητο και προς όφελος φυσικά των λαών μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Dame i gospodo, poštovani predstavnici medija, ovim se izvješće završeno. Hvala na pažnji. Παρακολουθήσαμε λοιπόν τις κοινές δηλώσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού.